χάσουν βάρος αποτελεσματικά και κυρίως με ασφάλεια, Αντώνη. Λοιπόν, ένα πολύ σημαντικό πράγματι πρόγραμμα ξεκινάει. Να σε ευχαριστήσω πολύ. Τώρα, με μια εξαιρετικά σπάνια νόσο διαγνώστηκαν 2 παιδιά στην Ελλάδα. Οι οικογένειές τους ζητούν να χρηματοδοτηθεί η έρευνα γύρω από την νόσο, ώστε να δοθεί χρόνος ζωής στα παιδιά τους. 2 οικογένειες στη Βόρεια Ελλάδα. 2 μικρά κορίτσια και μια διάγνωση που άλλαξε τη ζωή τους. Η Αλεξάνδρα 6,5 ετών και η Μαρία 2,5 πάσχουν από σπάνια νευροεκφελιστική νόσο, τη νόσο BPAN. Η BPAN είναι μια εξαιρετικά σπάνια νόσος, αφορά 2 με 3 παιδιά στο 1 εκατομμύριο. Μετά την εφηβεία κάποια στιγμή κάνει άνοια και Πάρκινσον και περιορίζει σημαντικά το προσδόκιμο ζωής των παιδιών. Είχε κάποια συμπτώματα νευρολογικά, έκανε κάποιες περίεργες κινήσεις με τα χέρια της. Σιγά σιγά όμως βλέπουμε ότι όσο μεγάλωνε δυσκολευόταν να κάνει αυτό που κάνανε και τα άλλα παιδάκια στην ηλικία της, δηλαδή να σταθεί, να κρατηθεί. Παγκοσμίως έχουν καταγραφεί περίπου 500 διαγνωσμένα περιστατικά. Στην Ελλάδα μόλις 2. Η Αλεξάνδρα είναι πάρα πολύ χαρούμενο παιδί, παίρνει πάρα πολύ αγάπη από όλους, κάνει θεραπευτική κολύμβηση, κάνει πασία, είναι αρκετά πίσω σε σχέση με τα υπόλοιπα παιδιά της ηλικίας. Δεν είναι εύκολο να πάνε σχολείο να μάθουν τα πράγματα που μαθαίνουν τα άλλα παιδιά. Με την εφηβεία η νόσος γίνεται πιο επιθετική. Δεν υπάρχει φάρμακο, υπάρχει όμως έρευνα. Και εκεί ακριβώς γεννήθηκε η ανάγκη για δράση. Αποφασίσαμε να ιδρύσουμε το σύλλογο με σκοπό και να ενημερώσουμε τον κόσμο, να καταλάβουν τι αφορά και τι γίνεται και να τον ευαισθητοποιήσουμε. Με τελικό στόχο να μπορέσουμε να μαζέψουμε χρήματα, ούτως ώστε να τα διαθέσουμε σε αυτό το σκοπό. Να γίνουν κάποιες κλινικές δοκιμές, να δοκιμαστούν κάποια φάρμακα. Αν όντως πετύχουν όλα αυτά που έχουμε βάλει ως στόχο, θα βρούμε τη θεραπεία για ένα τόσο δύσκολο νόσημα, η οποία μπορεί να οδηγήσει και σε δρόμους θεραπείας για το Πάρκινσον και την άνοια. Στόχος των οικογενειών να χρηματοδοτηθεί η έρευνα, να δοθεί χρόνος και ελπίδα στα παιδιά. Γιατί πίσω από μια σπάνια ασθένεια υπάρχουν παιδιά που θέλουν απλώς να ζήσουν.